Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω τα 3 πιο αγαπημένα που βραχιόλια. Αυτό το βραχιόλι είναι το Σπυρίλο bracelet, Σπυρίλο βραχιόλι, που δεν ξέρω πώς σας φαίνεται, είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι ένα διπλό το έχει ένα θεωρητικό. Αυτό το βράδυ και άλλο δημιουργία, το Splendid bracelet, Butterfly bracelet. Και αυτό είναι το πρώτο βραχιόλι που το έχω φτιάξει εδώ και 7 χρόνια και δεν μου έχει χαλάσει ακόμα. Είναι το αγαπημένο μου βραχιόλι από όλα. Λοιπόν, εδώ θα στο σπίτι της γιαγιάς μου και εδώ είναι το γεμνά. Και θα πάμε τώρα έξω για να δούμε τι γίνεται έξω. Αυτό. Μισό τώρα βάλω τα ακουστικά μου. Λοιπόν, έξω θα είναι πολύ κρύο, οπότε δεν έχουμε τίποτα. Εδώ είναι ο αδερφός μου. Νάτος, από εδώ, νάτος. Πες για φαβαρή. Αυτό είναι ο αδερφός μου. Εκεί λέει, εκεί. Τέλεια σήμερα, Έλα, θα παίξουμε μπάλα. Δεν πειράζει. Τώρα κλώτσα μία. Θα την πάρω. Όχι. Let's do it. Όχι, θα το βάλω στο YouTube. Κράτα! Όχι, ο λουμπούς μου τέτοια. Σε ένα μία παιδιά. Δώστε μου. Take this, baby. Έχουμε. Ωραία, σου φέρνουμε το μαλλιά. Είναι τέλεια εδώ. Κάνει κρύο όμως. Γκολ! Yeah! Come take that. Do it. Θεέ μου. Σκοτωνόμαστε στο μέσο, μη λέτε.
Yes, we're Greek. Woo! Wow! Sabuya! High points! Good! Para camisa! Εγώ αρχίζω. Κοιτάξτε να προσωπιστεί. Μπαμ! Πουφ! Πουφ! Εσύ δεν πάρεις τώρα, δεν πάω. Αντιγιά. Πήρε και δεν είπα πού. Εδώ κάθομαι στον την ώρα κάποιες φορές όταν ερχόμαστε και μιλάμε, κάνουμε, ρένουμε. Τώρα πάμε την μπάλα. Παίζουμε μόνο εκεί. Είναι τέλεια. Κόλλια! Έλα δώσε, έχετε φάουλ. Ξέρεις και εσύ τι είναι το φάουλ. Μόνο εσύ δεν ξέρεις τι είναι το φάουλ. Τι είναι το φάουλ. Εγώ για χαρά ξέρω, μην μιλάς. Μπράβο. Όχι, καλά, αυτό νομίζω δεν είναι. Ναι. Ναι. Όλοι πάλι παίζουν σχεδόν. Εγώ κάνω χρώματα. Στο έχει περάσει το πέρα στη μούρη. Στο τέτοιο. Δηλαδή άλλοι είναι παγάκια. Καλά. Είσαι καλά. Σπάσα! Σπάσα όλα. Hey! Θέλω τους θαυμαστές μου να με δω να ποτίσω. Όχι. Γκολ! Εγώ πριν δεν έπιασα. Δεν έχω άσπρα παπούτσια. Έχει λάσπες. Δεν είναι άσπρα τα παπούτσια και έχω λάσπες. Σκατάρα πας. Καλά, εδώ για μπάλα είναι, έχει χώρο. Βρήκα και την άλλη μπάλα. Τι πάω, πάλι σύρθες, ο καλά είσαι καλά.
όπως που πέσαμε, το δικό μας. Και μπου! Φάουλ! Η μπάλα έκανε τατζά! Το φάουλ μου. Όχι είναι φάουλ, την μπάλα. Να! Εδώ. Φέβαια. Όχι! Όχι πάλι! Σταμάτε! Τι κάνεις! Τώρα θα μας δεις! Κατ! Εντάξει. Εγώ θα την πιάνω. Ξέχνα το. Τα παππούδια μου έχουν γίνει από άσπρα, έχουν γίνει καφέ. Το ίδιο μου κάνει. Λοιπόν, σήμερα εδώ καθόμαστε. Για πες γεια Θοδωρή. Πες γεια Θοδωρή να σε δει και ο Γιώργος. Για πες γεια Θοδωρή να σε δει και ο Γιώργος. Γεια. Στο Γιώργο το φίλο μου, και στο Μάριο. Θα σε δει και ο Μάριος. Χριστιαν θα σε δει. Μάριο, Γιώργο, Χριστιαν. Δείτε αυτό το βίντεο σίγουρα, έχει πολύ πέρα. Είναι για αυτός που είχε βγάλει το παντελόνι του. Μην μου πειράζει εμένα την κάμερα. Άσυ! Κατ! Άρχισε. Μην μου χτυπάς την κάμερα, θέλω να με βλέπουν οι θαυμαστές. Στοπ, αφήστε τώρα. Εντάξει, προχωρήστε. Κατ. Κατ. Ξέρεις και εσύ τι είναι το κατ ρε σούργελο. Έλα, τώρα εντάξει το βίντεο. Είναι μεγάλο βίντεο. Να το δούμε και εμείς όμως. Θα το δούμε. Ποιος θα? Και το Γιώργο. Όχι. Να τον γράφω. Όχι. Γιατί? Αφού όταν έχει ο Γιώργος Έχει θα θέλει να είναι εγώ. Άρα αφού του λάθει ο Γιώργος αυτό έχουμε τελειώσει. Οπότε και να πούμε άμα του Γιώργος το Κατ! Action! Άνοιξε λίγο την ομπρέλα. Άνοιξε, μπορείς να την ανοίξεις. Ο παππούς μου είναι μια ομπρέλα τέτοια. Αλλά πήρε λάθος ομπρέλα, δεν το ξέρω τι είναι έτσι και κοιτάξτε πως είναι ομπρέλα. Ωραία, θα την ανοίξω εγώ. Κράτα την. Κράτα εδώ. Μην πατήσεις! Θα πατήσεις τίποτα. Μισό λεπτό θαυμαστές μου. Κοιτάξτε το δεκάροχο τραπεζομάδι. Δεν ξέρεις τίποτα εσύ. Δεν ξέρω που χαλίγει. Πού την μπορούμε να πάρω την άλλη. Ένα χαλί. Πρόσεχε το μάτι σου. Ωραία. Παιδιά, κοιτάξτε τι ομπρέλα. I love rain! Αγαπώ την βροχή. Είναι ο ομπρέλας του παππού μας. Τι? I love rain. I love the rain. Yeah. Σημαίνει αγαπώ την βροχή. Άντε καλέ. Έλα να πούμε και δύο από κάτω. Την βροχή. Κοιτάξτε. Όχι καλέ, δεν έχει. Θα το δωρήσω μια κοπελίτσα στο δρόμο έτσι με τις ομπρέλες που κάθεται. Θα στην κλείσω! Όχι ρε. Μη σου ανοίξει πάλι. Κρέβασε εκεί που ήταν. Αυτός είναι ο αδερφός μου. Να κάνει κάτι τρελό να το δείτε. Κάνε. Είναι σούργελο. Βάλτε μου ένα like αν σας αρέσει αυτό το βίντεο. Ένα like. Σας παρακαλώ. Όλοι σας. Γεια.